Καλησπέρα σας, καλοί φίλοι τηλεθεατές. Καλώς ορίσατε για ακόμα μια φορά στην εκπομπή Faces, πρόσωπα, μαζί μου με τον Βασίλη Παναγή. Να είμαστε λοιπόν και πάλι μαζί για άλλη μια φορά με ένα καινούργιο πρόσωπο. Ένα πρόσωπο που θα μας δώσει την ευκαιρία, είμαι σίγουρος, να ταξιδέψουμε μαζί στο παρελθόν, να μάθουμε και εμείς και εσείς για ποιο είναι αυτό το πρόσωπο. Είναι γνωστότατος, όμως κάποιοι από εσάς ίσως να μην τον γνωρίζετε. Κυρίες και κύριοι, καλοί φίλοι, τηλεθεατές, έχω μαζί μου ένα διάσημο ηθοποιό που ακούει στο όνομα Κρίστοφερ Κρέκο. Καλησπέρα, Κρίστοφερ. Καλησπέρα. Τι κάνεις? Μεγάλη χαρά και τιμή που βρίσκομαι μαζί σου, μαζί με την παροικία εδώ. Εξάλλου είμαι και εγώ παιδί της παροικίας. Η οικογένειά μου βρίσκεται εδώ, πηγαίνω, έρχομαι στην Αγγλία. Έχω πολλούς δεσμούς εδώ, πολλούς φίλους. Εδώ άρχισα τις σπουδές μου, τη σταδιοδρομία μου και με δένουν πάρα πολλά πράγματα εδώ. Και χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι στην παροικία. Χαίρομαι ιδιαίτερα που σε έχω μαζί μου και να η ευκαιρία να μιλήσουμε λίγο. Πάει πολύ καιρός να τα πούμε, γιατί μας εγκατέλειψες για λίγο χρονικό διάστημα. Βρίσκεσαι σε έκσταση στην Κύπρο. Και μπορώ να πω overused. Ναι, τα τελευταία 6 χρόνια μπορώ να πω ότι δουλεύω συνέχεια στην Κύπρο με θέατρο, τηλεόραση, ταινίες και είναι ιδιαίτερη η χαρά μου διότι έχω ασχοληθεί με αξιόλογους ανθρώπους εκεί και δουλειές και τα απολαμβάνω. Μάλιστα. Και εμείς σε απολαμβάνουμε στο γυαλί. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Θα ξαναγυρίσουμε πίσω στην απόφαση σου να πας στην Κύπρο, όμως πριν από αυτό θέλω κι εγώ και οι τηλεθεατές μας να μάθουμε πιο πολλά για σένα. Είπες ότι είσαι παιδί της παροικίας, όμως γεννήθηκε στην Κύπρο. Γεννήθηκα στην Κύπρο, μεγάλωσα και είχα έρθει στην Αγγλία πριν κάποια χρόνια για να σπουδάσω εδώ. Αυτό για τις θαυμάστριες, να μην γνωρίζουν την ηλικία, ναι. Λοιπόν. Ναι, και με κέρδισε η παροικία, έκανα την πρώτη δουλειά εδώ στο Λονδίνο και έτσι σιγά σιγά με τα χρόνια έμεινε. Έχω σχεδόν 18 χρόνια στην παροικία συνεχόμενα. Mm-hmm. Το 2004, τέλος του 2004, πήγα να κάνω μια ταινία στην Κύπρο, ο Ακάμας, και από εκεί μου ήρθε η άλλη πρόταση και η άλλη και έτσι ψιλοκόλλησα στην Κύπρο. Μάλιστα. Θέλω να γυρίσουμε πίσω λίγο στο παρελθόν, Κρις. Εκεί στα παιδικά σου χρόνια που γεννήθηκες, πού γεννήθηκες και θύμισέ μας λίγο έτσι από την παιδική σου ηλικία. Τα σχολικά παιδικά χρόνια εκεί με τους φίλους σου ήταν από τότε, όπως λέμε, το σκουλούτσιν ναι. Ηθοποιού μέσα σου. Γεννήθηκα στην Άχνα, επαρχία Αμοχώστου. Μετά τον πόλεμο πήγαμε στη Λάρνακα και όπως σας είπα είχα έρθει μετά να σπουδάσω εδώ στο Λονδίνο και έμεινα εδώ. Σπούδασες θέατρο, έτσι. Ναι. Ωραία. Έχω έντονες αναμνήσεις τώρα που παίζει τα παιδικά μου χρόνια που ήμουνα στην Άχνα. Έχω ζήσει πολύ μικρός και τον πόλεμο και είναι πράγματα που δεν μπορείς να τα ξεχάσεις. Mm-hmm. Οι αναμνήσεις αυτές είναι τόσο δυνατές που δεν μπορείς και να θέλεις να τις ξεχάσεις, δεν ξεχνούνται. Πώς πάρθηκε η απόφαση λοιπόν όταν ήρθες εδώ, είχες ήδη αποφασίσει να σπουδάσεις θέατρο ή ναι, το πήρες απόφαση εδώ? Όχι, την απόφαση την πήρα από πολύ μικρός, τότε πριν τον πόλεμο ακόμα. Γιατί, δηλαδή υπήρχε κάτι σχετικό? Να σου πω, κάποτε όταν με είχα ρωτήσει πάνω σε αυτό, τους είχα πει το εξής. Θυμόμουνα τότε γινόντουσαν γάμοι στα χωριά κτλ. Και Κυριακές συνήθως, εγώ άκουγα κάποια τραγούδια που μιλούσαν από ψυχής. Παραδείγματος χάρη το «Βρέχει φωτιά στη στράτα μου». Ναι. Και είπα σε κάποιον του είπα, «Καλά ρε», του λέω, «πώς ένα παιδάκι που ακούει αυτό το τραγούδι και νιώθει την ψυχή του σε ανάταση, να κάνει οποιαδήποτε άλλη δουλειά, εκτός από καλλιτέχνης, ηθοποιός». Κατάλαβα, ναι. Λοιπόν, αυτή αυτά τα τραγούδια σε έκαμα, δηλαδή, να αποφασίζω ότι θέλω να είμαι ηθοποιός. Βγάζα συναισθήματα και εγώ ήθελα πάντα από μικρός να εκφράζομαι. Η έκφραση, πιστεύω, είναι αυτό που με κάνει να γίνω ηθοποιός
Και μη σου πω ότι άρχισα από κωμωδία. Δηλαδή, όταν είμαστε μικροί, έφτιαχνα θέατρα στου φίλου μου, καλούσαμε κόσμο και τα έγραφα εγώ, αυτοσχεδίαζα. Μάλιστα. Και αρχίσαμε με την κωμωδία δηλαδή. Ναι, ναι, ναι. Υπήρχε δηλαδή μια προπαίδεια όσον αφορά το θέατρο, πριν έρθει η ζωή, ας πούμε. Βέβαια, οπωσδήποτε. Ωραία. Και τελειώνοντας εδώ, αποφάσισες να μείνεις. Ναι, αποφάσισα να μείνω εδώ, να κάνω την πρώτη δουλειά εδώ για να πάρω το equity card τότε για να μπορώ να δουλέψω. Και εντάξει, έκανα και διάφορες δουλειές εγώ εδώ στο Λονδίνο, διότι είναι δύσκολο το επάγγελμα μας, όπως ξέρεις και εσύ ο ίδιος. Αν δεν κάνεις και κάτι άλλο, ειδικά σε μια μεγάλη χώρα σαν την Αγγλία, δεν μπορείς να ζήσεις. Είχα δουλέψει και σε εστιατόρια και άλλες δουλειές. Και ακόμα όταν σπούδαζα, έπλυνα και πιάτα για να πληρώνω τα δίδαχτα κτλ. Και αυτές οι εμπειρίες μου, ακόμα και όταν έπλυνα πιάτα, σου δώσαν πιο βέβαια, έτσι, μεγάλη βέβαια, δύναμη και ήταν εμπειρίες που χρησιμοποιήσεις στο μέλλον. Που τις χρησιμοποιώ ακόμα και τώρα. Και τώρα, μάλιστα. Ναι. Εμπειρίες ζωής, μπορώ να τις πω, που ο ηθοποιός τις χρειάζεται και τις χρειάζεται για να γίνεται καλύτερος άνθρωπος. Διότι ο ηθοποιός για μένα, δεν είναι μόνο το ταλέντο. Μπορεί να συμφωνήσουμε σε αυτό που θα πεις. Αν δεν έχεις και ήθος, δεν είσαι ηθοποιός. Πρέπει να είσαι άνθρωπος. Α, βέβαια. Αυτό είναι. Πολύ διότι ποιόν το ήθος. Γενικά όλοι οι καλλιτέχνες. Εγώ πιστεύω ότι όλοι οι καλλιτέχνες, όποιου είδους καλλιτέχνες και οι ζωγράφοι, οι ποιητές, όλοι γενικά έχουν μια πιο δυνατή έτσι μέσα τους αίσθηση όσον αφορά τους συνανθρώπους τους. Βέβαια. Ναι. Λοιπόν, ήταν δύσκολες μέρες όπως είπες, εκείνες της περίοδου που ζούσες εδώ και δούλευες και ταυτόχρονα έπαιζες θέατρο. Εγώ σε θυμάμαι που ήσουν και παραγωγός. Παρουσιάζατε κάποιες θεατρικές παραστάσεις με πολύ αγάπη. Ναι. Πες μας εκείνες τις μέρες, τις πιο έτσι, ας πούμε, στιγμές ικανοποίησης που είχες. Για να μην κάθομαι, ας πούμε, εντάξει, δεν είχα και τα λεφτά να... έπρεπε να ζήσω και την οικογένεια μου και τα λοιπά. Αλλά η αγάπη μου προς το θέατρο, αναγκαζόμουν και εγώ ίδιος να κάνω, για να κάνω κάτι, να κάνω παραγωγές δικές μου. Ναι. Και έκανα 6 πόσες τέλος πάντων. Θυμάμαι την παραγωγή συγκεκριμένα του ΕΑΝΤΑ. Το 98 είχα φάει τότε ζημιά 5.000 λίρες. Δεν ήταν λίγα λεφτά και χωρίς να έχω σπόνσορες, ελάχιστα είχα. Ναι, ναι, ναι. Και την επομένη, θυμάμαι, πήγα στο εστιατόριο να βγάλω δουλειά. Και πιάσα δουλειά. Μάλιστα. Ήταν μεγάλη η αγάπη λοιπόν του θεάτρου και της τέχνης του ηθοποιού που είχες μέσα σου και έτσι... Αν και είχες δύσκολες στιγμές, μέρες, επέμενες. Ναι. Ήταν όμως πάλι, όσο και να προσπαθήσει ο ηθοποιός, ο ξένος ηθοποιός εδώ, νομίζω ότι είναι δύσκολο να τα καταφέρει για πολλούς και διάφορους λόγους. Και ένας λόγος που κάποιοι από εμάς φεύγουν και καταλήγουν στην πατρίδα τους, έστω Έλληνες από την Ελλάδα, έστω Κύπροι από την Κύπρο, καταλήγουν εκεί γιατί έχουν παραπάνω, ας πούμε, τέλος πάντων, πιθανότητες. Ναι, είσαι λίγο πιο restricted εδώ, ας πούμε, λόγω της προφοράς. Είναι συγκεκριμένη ρόλη που μπορεί να παίξεις κυρίως στην τηλεόραση και τον κινηματογράφο. Εντάξει, στο θέατρο είναι λίγο καλύτερα. Εγώ σε θυμάμαι στο θέατρο τέχνης, Κρίς, που δουλέψαμε μαζί κιόλας. Αρχίσαμε να πει εκεί. Κάτω από τις θερατσές. Ναι, ναι. Το θυμάσαι αυτό? Βέβαια το θυμάμαι. Ήταν καλή εμπειρία. Έπαιζε ένα πολύ θαυμάσιο ρόλο, καταπληκτικό. Πες μας λίγα λόγια αυτό το. Ναι, ήταν ένα έργο του Σταύρου Λίλιτου, πολύ δυνατό. Και όταν είχε γραφτεί αυτό, δηλαδή είχε ξεφύγει από την ηθογραφία, οι χαρακτήρες του ήταν τόσο ζωντανοί, τόσο αληθινοί. Και πιστεύω, αν δεν κάνω λάθος, ήταν παρμένο από τη ζωή του ιδίου. Δηλαδή αυτοί οι χαρακτήρες υπήρξαν. Και ήταν μια πολύ φοβερή, πολύ φοβερή εμπειρία τότε. Και με τον Γιώργο τον Ευγενίου και τα λοιπά. Δούλεψε πάρα πολύ καλά. Και νομίζω το είδε κόσμος. Και το κληρονόμι, του Πιτσιλίδη. Μάλιστα. Τα έργα αυτά τα είδε κόσμος. Πραγματικά τα είδε και ήταν επιτυχημένες παραστάσεις. Ήταν παρμένα από τη ζωή του τότε. Παράλληλα, έχεις και τηλεοπτικές παρουσιάσεις, έτσι. Πήρες μέρος σε διάφορες τηλεοπτικές παρουσιάσεις. Εδώ μιλάω για τον Λονδίνο. Εδώ, πριν πάμε στην και στον Μπιλ, Γρανάδα Television δουλέψαμε, κάναμε διάφορα. Λοιπόν, ξέρεις, η ζωή δεν είναι μόνο το θέατρο, είναι και η οικογένεια, Χρήση. Πες μου λίγα λόγια για την δική σου οικογένεια. Ξεκινώ από τη μητέρα, τον πατέρα, αδέρφια και μετά δική σου αποκλειστικά οικογένεια. Με την οικογένεια μου είμαστε πολύ συνδεδεμένοι.
και με τον πατέρα μου, τη μητέρα μου, τα αδέρφια μου. Θυμάμαι συγκεκριμένα όταν είχα έρθει στο Λονδίνο να σπουδάσω. Εντάξει, τότε ήταν και ακριβά τα δίδαχτα κτλ. Ο πατέρας μου δεν ήθελε να σπουδάσει ηθοποιός, γιατί το βλέπει ότι ήταν κάτι που θα μου περνούσε, επειδή ήμουν νέος, σου λέει εντάξει, δεν το παίρνες σοβαρά. Και έτσι με βοήθησε τον πρώτο χρόνο για να κάνω τη γλώσσα, ξέρω εγώ, και να σπουδάσω αρχιτέκτονας. Εγώ όμως το πάλεψα και συγκεκριμένα το οφείλω στην αδερφή μου όταν είχα έρθει εδώ, μου έδωσε όλες τις οικονομίες της για να έρθω εδώ να σπουδάσω. Μπράβο. Τον πρώτο χρόνο και δεν το ξεχνώ και τον αδερφό μου επίσης και τους ευχαριστώ. Πάνω απ' όλα είναι αυτό που έχεις ανθρώπους που πίστεψαν σε σένα, γιατί είναι σημαντικό να πιστεύουν οι άλλοι και πιο συγκεκριμένα η οικογένεια σε σένα για να σε βοηθήσουν. Λοιπόν, μετά γάμος και παιδιά. Ναι, μετά γνώρισα τη Μαρία. Εδώ οι θαυμάστιες κοιτάζουν αλλού, έτσι. Ναι. Παντρευτήκαμε, απέκτησα τρία παιδιά με τη Μαρία, τα οποία τα υπεραγαπώ. Και αυτό το θέμα του γάμου και της δουλειάς, Κρυς, είναι πολύ σημαντικό να μπορεί ο άνθρωπος να τα παντρέψει και τα δύο με δουλειά. Ναι. Είναι δύσκολο. Πώς τα καταφέρνεις εσύ? Κοίταξε, όταν υπάρχει αλληλοσεβασμός, κατανόηση, ξεπερνάμε δύσκολο. Νομίζω ότι τα ξεπερνάς, ναι. Λοιπόν, πες μου λίγο για τις πολύ σημαντικές δουλειές που έχεις κάνει στην Κύπρο, γιατί σε βλέπουν οι τηλεθεατές μας τώρα, σε θυμούνται οπωσδήποτε το πρόσωπο, the face is known from television, from Cyprus. So, πες μας λίγο έτσι για τις πιο σημαντικές παραγωγές που έχεις κάνει. Η κάθε δουλειά που έχω κάνει είναι σε, δηλαδή για μένα είναι ένα κομμάτι από τη ζωή μου, διότι προσπαθώ να παίζω με την ψυχή μου, δηλαδή να δίνομαι όσο γίνεται κάτω από τις περιστάσεις. Όπως μας έλεγε και ο μεγάλος John Seagal, Θεός χωρέσει τον, you're the best if you do the best of your ability. Και αυτό προσπαθώ να κάνω και ελπίζω να το κάνω, να συνεχίσω να το κάνω σωστά και καλύτερα και να προχωρώ κι εγώ και να δίνουμε κάτι καλό στον κόσμο. Εφαρμόζεις αυτό που είπε και ο Στανισλάφσκι. Ναι, βέβαια. The way of Στανισλάφσκι is you do what is best, you know, and try to be, to feel like you are the character you... Ακριβώς. Και εγώ είμαι αυτής της σχολής του Στανισλάφσκι, τον οποίο θαυμάζω πολύ και προσπαθώ να είμαι... Η αίσθηση της πίστης και αλήθειας στη σκηνή. Αυτό που κάνεις είναι αληθινό. Be truthful, ναι. Αυτό μας έλεγε και ο μεγάλος μας δάσκαλος τότε, ο John Seagal που ανάφερα, και ο Brian Lidstone. Μακάρι να είναι καλά. Λοιπόν. Και κάποτε όταν πάω να... Sorry που σε διακόπτω. Ναι, παρακαλώ. Όταν πάω να ξεφύγω κάποτε, διότι ξέρεις, καμιά φορά η ρουτίνα, η προχειρότητα προσπαθεί. Ξέρεις, δεν θέλω να κάθομαι και γράφω πάντα όταν νιώσω αυτό πάνω στο σενάριο τα ονόματα αυτών των δύο μεγάλων δασκάλων μου. Για να θυμάμαι. Μπράβο. Να πηγαίνω πίσω στις βάσεις και να λέω αυτά μου δίδαξαν, αυτά θα υπηρετήσω. Μπράβο. Πολύ ωραία. Λοιπόν, σημαντικές όλες. Είναι κάτι όμως που θα ήθελα να το αναφέρεις πιο έτσι που σε... Για τις δουλειές. Για τις δουλειές σου που έχεις κάνει στην Κύπρο. Ναι. Σκίες στην Αυγή με τον Νίλο Νιακόβου, έναν πολύ ταλαντούχο σκηνοθέτη, νέο, πολύ ταλαντούχο. Γενιές στη Σιωπή με τον Κλήτον Κλήτου, επίσης ταλαντούχος για αυτός, τηλεοπτικά. Ο Γιώργος ο Τσάκας, στο μόνο μια φορά ήταν... Πολύ δυνατό σενάριο και θα δουλέψω και φέτος μαζί του σε μια κωμωδία. Μπράβο. Λοιπόν, με τον Χρήστο τον Σοπαχά στο θέατρο, ο οποίος είναι σπουδαίος σκηνοθέτης. Τώρα ετοιμάζω μια ταινία με τον, ένα πολύ μεγάλο σκηνοθέτη, πάλι τον Αντρέα τον Μπάντζη, στη Βουλγαρία, τον άλλο μήνα. Αν ξέχασα κανένα, με συγχωρέσει. Είναι τόσο πολύ. Είναι. Εγώ σε θαύμασα, Κρυς, και στην ταινία Ακάμας. Ναι. Μου άρεσε ο ρόλος σου. Ήταν μια πολύ καλή ερμηνεία, θαυμάσια ερμηνεία. Υπήρχαν κάποιες έτσι κριτικές οι οποίες δεν ήταν, ας πούμε, και ικανοποιητικές. Πες μου, εσύ. Επειδή ήταν λίγο, άγγιζε λίγο το πολιτικό θέμα, που, εντάξει, υπήρξαν κάποιες αλήθειες, αλλά είναι τόσο ευαίσθητα αυτά τα θέματα, που να σου πω και έτσι ειλικρινά, παρόλο που ήμουν και στην ταινία, δεν μπορούμε να βάζουμε ούτε υπονοούμενα
Αρχικά άρχισε το πρόβλημα με το όνομα του ενός από τους ήρωες, ότι ήταν Βαγόρας. Και για να σου πω όλη την αλήθεια, δεν χρειαζόταν. Δεν χρειαζόταν. Ούτε σαν υπονοούμενο, ούτε. Εγώ πιστεύω ο σκηνοθέτης δεν το βάλε για να θίξει προς Θεού. Κατά τύχη το έβαλε, ναι. Προς Θεού τον Ευαγόραν Παλικαρίδη, τον οποίο, δηλαδή, ποιος είμαι εγώ, κάποιος να πει για αυτόν τον ήρωα, αυτόν τον άνθρωπο που ήταν 18 χρονών και διάβασα πρόσφατα κάπου το τι έγραψε πριν τον απαγχωνήσουν, δηλαδή. Μάλιστα. Και δηλαδή, τι να πω. Ναι. Σημαντικό και ήταν αυτό ένα από τα προβλήματα, ένα αυτό που λυπούμε γιατί έγινε αυτό το πρόβλημα. Δεν χρειαζόταν καν ούτε να. Το σημαντικότερο, Κρίση, είναι αυτό που είσαι προηγουμένως. Ότι εσύ παίζοντας ένα χαρακτήρα, δημιουργώντας ένα χαρακτήρα, τον παίζεις με πολύ δύναμη και σε αυτό που είδαμε στον Ακάμα απέδειξες αυτό που είπες. Ναι. Είναι δηλαδή πολύ σημαντικό ο ηθοποιός να βγαίνει εκεί, έστω στο θέατρο είναι, έστω στην τηλεόραση, έστω σε μια ταινία. Ακριβώς και εγώ αυτό λέω. Ναι, να κάνει αυτό που είπες εσύ, να πιστεύει ότι αυτό που κάνω πρέπει να είμαι συγκεντρωμένος και να το κάνω με όλη μου την αγάπη για να βγει σωστό. Βέβαια. Δηλαδή να δημιουργήσω το σωστό χαρακτήρα. Βέβαια. Και αυτό κάνεις. Ναι. Συγχαρητήρια αυτό. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα, τις γυναίκες, πώς τις πείθεις και σε ακολουθούν. Τι εννοείς πώς τις πείθω. Ξέρω. Πάντοτε, ό,τι ο ρόλο κάνεις. Είμαι αυτός μου. Ναι. Με χιούμορ και αλήθεια. Με τα πάθη μου, με τα λάθη μου. Είμαι και ένας άνθρωπος που κάποτε, ξέρεις, έχω αντιθέσεις. Κρίς, μου δίνεις ευκαιρία τώρα να σε ρωτήσω τρία πράγματα. Ναι. Ποια είναι τα λάθη σου? Τα λάθη μου? Ναι. Δεν πιστεύω να έχει άνθρωπο που να μην έχει λάθη. Ένα από τα λάθη μου πιστεύω είναι το ότι καμιά φορά μπορεί να μην κρύψω αυτό που σκέφτομαι. Δεν μπορώ να το κρύψω. Άμα με πνίγει αδικία, δεν θα το κρύψω με τίποτα. Αυτό το βγάζω έξω και φαίνεται. Καμιά φορά δεν είναι καλό, δεν ξέρω. Είναι καλό. Μπορώ να το πω είναι καλό αυτό. Η υπομονή μου, στη δουλειά μου έχω πάρα πολύ υπομονή, αλλά σαν άνθρωπος δεν έχω υπομονή πολύ. Έτσι. Θέλω να σου ρωτήσω κάτι άλλο σχετικό με την συνεργασία σου. Είπες ότι συνεργάστηκες με πάρα πολλούς καλούς σεναριογράφους, σκηνοθέτες, με ηθοποιούς, συμπατριώτες μας. Βρήκες καλή συνεργασία, είναι συνεργάσιμη και πιστεύεις ότι το στάνταρ είναι πολύ καλό? Δεν μπορώ να πω έχω παράπονο από κάποιο συγκεκριμένο ηθοποιό, όχι. Να σου πω, εγώ πηγαίνω στη δουλειά μου επαγγελματίας με αγάπη και πιστεύω μοιράζομαι, με άλλους πιο πολλά, με άλλους πιο λίγο. Μοιράζομαι τη δημιουργία. Δεν μ' αρέσει να λέω κουβεντούλες πίσω από την πλάτη του άλλου. Δηλαδή, έχω μια σκηνή, θα τη μοιραστώ μαζί σου. Γιατί αν δεν δουλέψει η σκηνή, ούτε εγώ θα είμαι καλός, ούτε εσύ. Ούτε η σκηνή θα βγει σωστά. Μάλιστα. Οπότε, αν πάω εκεί επαγγελματίας, με αγάπη και μετά, αν έχει κανένας παράπονο από μένα προσωπικά κτλ., αυτό είναι άλλη ιστορία. Μάλιστα. Είναι αυτοσυγκέντρωση και δίνεις αυτό που παίρνεις για να έχεις καλό αποτέλεσμα. Ομάδα. Ομαδική δουλειά. Είπες ότι έχεις αντιθέσεις. Με ποια πράγματα, ποια θέματα είσαι έτσι, ποιες είναι οι αντιθέσεις σου στη ζωή? Στη ζωή καμιά φορά μπορεί να είναι πολύ ευαίσθητος και να αντίθετα και συνάμα να είμαι και σκληρός σε κάποια πράγματα. Καλά, πώς παντρεύεται αυτό το πράγμα? Διάφορα. Είσαι αντιθέσεις, δηλαδή σε κάποια πράγματα, θέματα που ταυτόχρονα να έχεις και να συμφωνάς κιόλας. Ναι, δηλαδή. Δύσκολο είναι αυτό. Οπωσδήποτε. Ίσως αυτό θέλει πολλή επεξήγηση. Δεν θα το παρατραβήξουμε. Πάρα πολύ για να το. Λοιπόν, θέλω να σε ρωτήσω τώρα κάποια άλλα πράγματα. Ναι. Όλοι μας, γιατί ξέρω ότι πηγαίνω έρχεσαι, γιατί η οικογένεια μένει εδώ, σπουδάζουν τα παιδιά φαντάζομαι τώρα και η σύζυγος σου έχει καλή δουλειά και δεν θέλει να τη χάσει. Και είναι σημαντικό να είσαι, ξέρεις, κοντά στην οικογένεια, όσο πιο πολλά μπορείς. Όμως έχεις και κάποια άλλα όνειρα. Φαντάζομαι ακόμα, που δεν πραγματοποιήθηκαν. Ναι. Τα όνειρά σου όσον αφορά το θέμα ηθοποιός, η καριέρα σου. Θα ήθελες να επιστρέψεις πίσω και να συνεχίσεις για να ανέβεις πιο πολύ, δηλαδή να πας σε κάποια άλλα στάδια. Ίσως, ποιος ξέρει, ίσως και Hollywood, ας πούμε. Ναι, το λες τώρα αυτό. Έχω ακόμα την agent μου εδώ, τη Helen Stafford, η οποία όταν με χρειαστεί για κανέναν audition, ξέρω εγώ, έρχομαι εδώ και ναι,
Μου έτυχε δύο φορές για μεγάλες ταινίες, για audition, και έχω χάσει το ρόλο για, για αυτήν την λεπτομέρεια. Κάτι λεπτομέρειες. Δεν ήσουν εδώ, όχι. Μπορεί να πας πάρα πολύ καλά σε έναν audition, το ξέρεις και εσύ πάρα πολύ καλά αυτό, αλλά μπορεί να θέλουν και να μην κολλάς physically με τον άλλο. Ναι. Να θέλουν πιο ψηλό, πιο έτσι, πιο αλλιώς. Ναι. Συμβαίνει. Οι λεπτομέρειες. Ναι, βέβαια. Και να χάσεις το ρόλο. Αλλά μου τύχα δύο-τρεις μεγάλες ευκαιρίες για ταινίες που θα πηγαίνα για Hollywood. Όπως το Behind Enemy, Lines με τον Gene Hackman πριν 10 χρόνια. Και άλλη πιο πρόσφατη ταινία που γίνεται τώρα. Μεταξύ σκηνής, θέατρο και τηλεόρασης, τι προτιμάς? Δύσκολη απάντηση. Κάποτε προτιμώ το θέατρο, κάποτε προτιμώ το κινηματογράφο. Είναι αντιθέσεις που λες. Ναι, αυτό που λέω, ναι. Να σου πω κάτι. Πιστεύω ότι είσαι ο ηθοποιός του θεάτρου εσύ. Εσένα σου λείπει το θέατρο. Μου λείπει γιατί πάρα είσαι δυνατός ηθοποιός και εκεί βγαίνει πάρα πολύ. Ζωντανά αυτό που θέλεις. Και η τελευταία φορά που έκανα ήταν πριν δύο χρόνια με τον Χρήστο Σοπαχά στο ΘΟΚ. Και, αλλά λόγω των τηλεοπτικών δουλειών που έχω, υποχρεώσεων κτλ., είναι δύσκολο να αφιερωθείς και στο θέατρο. Οπότε πιστεύω φέτος να τα καταφέρω. Να κάνω να παίξεις και θέατρο, έτσι. Ναι. Όσον αφορά την περίπτωση του να επιλέξεις, γιατί πριν από λίγο, πριν να αρχίσουμε τη συνομιλία μας, μου είπες ότι μου κάναν πρόταση από εδώ, μου κάναν από εκεί, ταινίες, εντάξει, θα επιλέξεις μια ταινία. Τηλεοπτικά, μου είπες ότι σου είχαν κάνει από διάφορα κανάλια και διάφορες σκηνοθέτες και σεναριογράφοι. Ναι. Προτίμησες, μου είπες, τώρα προς το παρόν, την κωμωδία. Όμως υπάρχει περιθώριο προτίμησης, δηλαδή να πεις δεν κάνω αυτό και κάνω εκείνο. Πάντα θα κάνω αυτό που λέει η καρδιά μου και που πιστεύω εγώ ότι είναι το καλύτερο, συσταγωγικά, κάτω από τις περιστάσεις. Mm-hmm. Σαν φέτος τώρα δεν λέω μπορεί να είναι αυτό που θα κάνω ότι η κωμωδία θα είναι το καλύτερο. Εγώ πιστεύω θα είναι. Και πιστεύω όμως ότι ήταν καιρός να κάνω κωμωδία στην τηλεόραση. Γιατί δεν έχω κάνει κωμωδία στην κυπριακή τηλεόραση και μου λείπει γι' αυτό. Και στο θέατρο κωμωδία γουστάρω πολύ να κάνω. Εσύ πρέπει να συμφωνάς μαζί μου ότι το πιο δύσκολο είδος είναι η κωμωδία του ηθοποιού. Ναι, έχει. Είναι πιο δύσκολο η κωμωδία, να κάνεις τον κόσμο να ελάσει παρά να κλάψει. Ναι, βέβαια. Όπως και τα σενάρια, θα πάρεις, ας πούμε, 10 κοινωνικά που μπορεί να αξίζουν τα 2, ας πούμε, ή τα 3. Κωμωδία είναι πιο δύσκολο να βρεις σενάριο. Γιατί το σενάριο είναι η βάση. Mm-hmm. Και φυσικά η ερμηνεία των ηθοποιών. Μπορεί να πω είναι πιο δύσκολο να κάνεις τον κόσμο να γελάσει παρά να κλάψει. Πολύ ωραία. Λοιπόν, θα ήθελες, ας πούμε, τα παιδιά σου να ακολουθήσουν το επάγγελμα? Δεν ξέρω, δύσκολη ερώτηση. Αν το θέλουν την καρδιά τους, αν είναι αυτό που θέλουν να κάνουν, δεν μπορώ ούτε να τους σταματήσω, τίποτα. Θα τους βοηθούσες όπως πήρες την σχετική βοήθεια και συμπαράσταση από την αδερφή σου? Θα βοηθούσα όχι μόνο τα παιδιά μου και οποιοδήποτε έχει αγάπη γι' αυτό. Θα το βοηθούσα με τις κάποιες γνώσεις που έχω εγώ, κάποια εμπειρία που έχω εγώ. Θα του έδινα 5 συμβουλές, ας πούμε. Και από εκεί και πέρα να αξίζει ο ίδιος και θέλει να προχωρήσει. Το αγαπά, έχει αντίληψη, γιατί ο ηθοποιός πρέπει να έχει και αντίληψη. Αντίληψη, να δουλεύει σκληρά, ήθος. Αυτά τα τρία πράγματα. Μάλιστα. Ποιο είναι το πιο σημαντικό στοιχείο που ένας ηθοποιός πρέπει να κατέχει για σένα? Πιστεύω η αντίληψη παίζει σημαντικό ρόλο. Διότι αν δεν αντιληφθείς εσύ σαν ηθοποιός που πήγες λάθος ή τι μπορείς να κάνεις καλύτερα, τότε θα χάσεις. Δηλαδή το γνώθεις αυτό. Ναι, βέβαια. Να γνωρίζεις τον εαυτό σου, ναι, ξέρεις ότι εδώ δεν πήγα καλά. Ναι. Και πρέπει να προσπαθήσω να είμαι καλύτερος. Και αυτό μας το λέγανε από την πρώτη χρονιά στη δραματική σχολή. Ότι ηθοποιός που δεν ξέρει που πάει λάθος, να φύγει τώρα από τη σχολή. Μάλιστα. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό. Ποια είναι η συμβουλή σου λοιπόν που δίνεις έστω στα παιδιά σου, αν αποφασίζουν να γίνουν ηθοποιοί, έστω σε ένα νεαρό ηθοποιό, ένα νεαρό παιδί που όπως εσύ αγαπά αυτό που λέγεται ηθοποιός, κάνει τον καραγκιόζη, παίζει με τους φίλους του και θέλει και επιθυμεί, αποφασίζει να γίνει ηθοποιός. Ποια είναι η συμβουλή που του δίνεις? Να το κάνει με αγάπη, πάθος και σκληρή δουλειά. Και αυτό ισχύει σε όλες τις δουλειές.
Κάπου το είχατε διαβάσει και αυτό που λέει, κάποιος είπε σε κάποιον, λέει, αν βρεις τη δουλειά που αγαπάς, δεν θα δουλέψεις ούτε μία μέρα στη ζωή σου. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Έτσι. Ναι. Κρίς, ποιο είναι το μεγαλύτερο κόστος και ποιος το πληρώνει στην περίπτωση αυτή, γιατί υπάρχει ένα μεγάλο κόστος. Ποιος το πληρώνει. Δεν μιλάω για λεφτά τώρα. Ναι. Κόστος στη ζωή. Δηλαδή αυτό που στοιχίζει στους ανθρώπους. Γιατί για να δουλέψει το σύστημα, κάποιος πρέπει να πληρώσει. Δηλαδή κάποιος πρέπει να υποφέρει. Ποιος το πληρώνει λοιπόν το κόστος αυτό. Στην περίπτωση ενός ηθοποιού. Ναι. Ο οποίος θέλει να κάνει θέατρο, θέλει να κάνει τηλεόραση, θέλει να κάνει ταινίες και αφήνει μακριά κάποια άλλα πράγματα. Δηλαδή μπορεί να παραγνωρίσει, δίχως να το επιθυμεί φυσικά, την οικογένειά του, τα παιδιά του, κάποια άλλα πράγματα. Το πληρώνει ο ίδιος, πιστεύω, και αυτοί που είναι γύρω του. Δηλαδή, δεν μπορείς να κάνεις τα πάντα. Ό,τι κάνεις στη ζωή σου έχει το τίμημα. Ακόμα και κάποιος που θα αφιερωθεί πάρα πολύ στις business του, στο profession, το οποιοδήποτε κάνει, τόσο πολύ, κάπου αλλού κάτι άλλο θα αφήσει. Άρα το κόστος θα υπάρξει. Όπως και να έχει, θα υπάρξει κόστος. Μάλιστα. Σε ό,τι κάνεις. Πολύ ωραία. Τώρα, υπάρχουν άλλα όνειρα που θα θέλεις να πραγματοποιήσεις, που δεν τα έχεις πραγματοποιήσει. Κάποιο ρόλο, ας πούμε, είτε ναι, στο θέατρο, είτε στην τηλεόραση. Βέβαια, πάρα πολύ. Δηλαδή, θέλω ακόμα 100 ζωές να παίξω τους ρόλους που θέλω, να κάνω τα πράγματα που θέλω. Ελπίζω να κάνω ένα μικρό κομμάτι από αυτά που ονειρεύομαι. Λογικά. Αλλά τα όνειρα δεν έχουν, είναι αχαλήνοτα τα όνειρα που έχω και δεν έχουν τέρμα. Μπορεί να γίνουν, μπορεί να μην γίνουν, αλλά ουμ σπίρο σπέρο. Πες μου τώρα, ο κόσμος που σε αγάπησε, γιατί είμαι σίγουρος ότι σε αγάπησε ο κόσμος. Εγώ πηγαίνοντας στην Κύπρο, κάθομαι μπροστά από την τηλεόραση και βλέπω συνήθως αυτά τα σύριαλ που παρουσιάζει και το ΡΙ και τα άλλα, και είσαι σε πολλά από αυτά. Ήσουν και είσαι σε πολλά από αυτά. Και δίχως να γνωρίζει ο κόσμος ότι είμαστε φίλοι, μου λέει: α, αυτός είναι πολύ καλός ηθοποιός. Θαυμάσιος ηθοποιός. Μ' αρέσει πολύ. Λοιπόν, όταν σε βλέπουν έξω αυτοί οι άνθρωποι, ο κόσμος αυτός, τι κάνεις όταν σε πλησιάζουν, πώς αισθάνεσαι? Δηλαδή, παίρνω την αγάπη του κόσμου και εγώ, εντάξει, είμαι απλός, δεν είμαι κάποιος εγώ που να. Όπως ήμουν, έτσι είμαι, δεν αλλάζω. Εξάλλου δουλειά κάνω, όπως ο κάθε άλλος τη δουλειά του και εγώ το ίδιο κάνω και είμαι απλός, δεν έχω τίποτα δηλαδή, γιατί να μην είμαι απλός. Σαν να τους ξέρω και εγώ. Δεν είσαι απλός τα αυτόγραφα δηλαδή. Δεν μου αρέσουν τα αυτόγραφα και αυτά, αλλά δύο κουβέντες θα τις πω με τον άλλο και θα τις μοιραστώ δηλαδή ειλικρινά. Και το χαίρομαι που βρίσκω κόσμο και μου λέει για κάποια πράγματα για τα έργα ή ξέρω εγώ ή κάτι που μπορεί να μην τους αρέσει και τα λοιπά, τα συζητώ μαζί τους. Άνετα. Και το χαίρομαι. Το χαίρεσαι. Ελεύθερες ώρες έχεις? Πας για καφέ δηλαδή? Τι? Ναι, ναι, τον καφέ θα τον πιω με τους φίλους μου, θα κάνω τα αστεία μας, θα τα πούμε τα πλάνα μας. Ναι, προσπαθώ και εκεί που είμαι πάρα πολύ πιεσμένος να βρω κάποιο χρόνο και για τους φίλους μου, να τα πούμε, να ξεδώσουμε λίγο. Λοιπόν, σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες απόψε εδώ και μας μίλησες. Ευχαριστώ πάρα πολύ, τιμή μου και την αγάπη μου στην παροικία. Πάντα το σκέφτομαι και πάντα η καρδιά μου είναι εδώ. Λοιπόν, εύχομαι να έχεις καλές μέρες εδώ, να παραμείνεις λίγες μέρες, φαντάζομαι. Καλές μέρες, να περάσεις καλά και καλό γυρισμό πίσω εκεί στην πατρίδα. Ευχαριστώ, καλή Βασίλη συνέχεια μου, και σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμή που μου έδωσες να τα πούμε. Τιμή δική μου, πάντα έτσι και με την επιστροφή σου εδώ, πάλι εδώ θα σε έχουμε. Και θέλω όταν έρθω κάτω, από τον πολύ λίγο χρόνο τον ελεύθερο που έχεις, οπωσδήποτε. Να πάμε για καφέ, ναι, έτσι. Οπωσδήποτε. Εντάξει. Έγινε, Βασίλη μου. Σε ευχαριστώ. Καλή μου φίλη τηλεθεατές, αυτός είναι ο Κρίστοφερ Γκρέκο. Ακούσατε για τη ζωή του. Περάσαμε λοιπόν στο παρελθόν, στα παιδικά χρόνια. Μπήκαμε στα πιο μεγάλα, σε μεγαλύτερη ηλικία, στις σπουδές, στην οικογένεια, στις προτιμήσεις του όσον αφορά τους ρόλους, τα όνειρά του και όλα τα άλλα. Είναι πάρα πολλά, λέει, που θέλει να πραγματοποιήσει. Τα όνειρα όμως δεν τελειώνουν ποτέ. Ούτε η δουλειά δεν τελειώνει για τον Κρίς.
Να ευχηθούμε λοιπόν να έχει καλή δουλειά, να είναι πάντα καλός, έτσι πιστός σε αυτό που κάνει και να το χαιρόμαστε. Κάπου εδώ θα πρέπει όμως να σας αφήσουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που μείνατε και απόψε μαζί μας. Μέχρι την άλλη Κυριακή, με ένα καινούργιο πρόσωπο λοιπόν. Μέχρι τότε, γεια σας και να είστε καλά. Καλή νύχτα. Καλή νύχτα, είπε το Χρήστη. Καλή νύχτα, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ, Χρήστη. Ευχαριστώ.